Καλώς ήρθατε σε ακόμη ένα βίντεο. Σε αυτό το βίντεο θα δοκιμάσουμε πάλι snack από το Lidl, τα οποία έχουν κάτω από 1€. Είναι το Part 2, έχουμε ξανακάνει ακριβώς ίδιο βίντεο, λίγο πιο παλιά και σας άρεσε πάρα πολύ. Έχω και καινούργιο μικρόφωνο, μου το πήρε η φίλη μου η Μαρία, δώρο. Ευχαριστώ. Λοιπόν, από ό,τι βλέπετε έχω πάει για μπάνιο, έχω κοκκινήσει και πάμε να ξεκινήσουμε με το πρώτο. Έχω και την απόδειξη εδώ για να σας λέω πόσο είχε το κάθε ένα. Για μένα, για άλλη μια φορά θα το πω, το Lidl είναι το καλύτερο market. Έχει άπειρα πράγματα και διάφορα περίεργα snack τα οποία δεν μπορείς να βρεις σε άλλα σούπερ μάρκετ. Και πάρα πολύ οικονομικά. Φανταστείτε, πήρα όλη αυτή τη σακούλα με 12 κάτι, ενώ σε άλλο μάρκετ θα έπρεπε σίγουρα να δώσω 20€. Πάμε να ξεκινήσουμε και το πρώτο που θέλω πάρα πολύ να δοκιμάσω είναι αυτό το γλυκάκι, το οποίο είναι γιαούρτι, γλυκό γιαούρτι, New York style. Οπότε έχει κάτι μπιρμπιλάκια εδώ πέρα και εδώ πέρα είναι το γιαούρτι. Πάμε να δούμε πώς είναι. Οκ, είναι κάπως έτσι μέσα, σαν τα παιδικά γιαουρτάκια ας πούμε, που έχουν από πάνω στο καπάκι τα καραμελάκια και τα βάζεις μέσα. Αυτά φαίνονται πολύ νόστιμα τα σοκολατένια. Για να δω. Κρεμούλα. Είναι ακριβώς το παιδικό γιαουρτάκι. Δεν είναι ακριβώς βανίλια, δεν θα το έλεγα βανίλια. Ξυνίζει λίγο, ελπίζω να μην έχει χαλάσει, αλλά είναι νόστιμο. Θα σας πω και τώρα πόσο είχε. Είχε 99 λεπτά, παιδιά, μόνο αυτό. Για ένα snack είναι ό,τι πρέπει. Θα του βάλω ένα 7 στα 10. Επόμενο snack είναι αυτό εδώ το donut. Τώρα, συγγνώμη, τα έχω πάρει και από χθες, θα έχει γίνει λίγο χάλια. Είναι έτσι από πάνω, έχει σοκολάτα και πιστεύω πως έχει γέμιση μέσα. Να, έχει γέμιση σοκολάτα. Κοιτάξτε, δεν είναι τόσο φρέσκο γιατί όπως είπα το πήρα χθες. Αλλά είναι αρκετά νόστιμο, λες και το έχεις πάρει από φούρνο, δεν διαφέρει σε τίποτα. Είχε μόλις 79 λεπτά. Ο φίλος μου έχει πάρει τον αναπτήρα. Μισό λεπτό, επέστρεψα. Δεν θυμάμαι αν έβαλα βαθμό, αλλά αν δεν έβαλα, βάζω ένα 8,2 στα 10. Επόμενο, πάμε να δροσιστούμε. Λοιπόν, είχαμε δοκιμάσει και στο προηγούμενο βίντεο και καλά το Hell του Lidl, το Kong Strong. Είχαμε πάρει όμως το κλασικό και αν δεν κάνω λάθος και το χωρίς ζάχαρη. Τώρα εγώ βρήκα και με γεύση, αυτό είναι mango yuzu flavor, δεν ξέρω τι είναι το yuzu, μόνο το mango ξέρω τι είναι. Για να δούμε πόσο είχε. Είχε 55 λεπτά, παιδιά, εντάξει, η τιμή είναι εξευτελιστική. Έχω φέρει και ένα ποτηράκι εδώ πέρα να βάλουμε να δούμε πώς είναι. Μυρίζει περίεργα θα έλεγα, κάπου σαν φρούτα και σαν τσιχλόφουσκα. Δεν είναι άσχημο, απλώς εγώ προτιμώ το χέλι γιατί μου αρέσει πάρα πολύ. Νομίζω το έχω αναφέρει ξανά. Αλλά για την τιμή του θα πάρει ένα 7 στα 10. Δεν με χάλασε. Πάμε τώρα στα μουστοκούλουρα. Προσωπικά μου αρέσουν πάρα πολύ σαν μπισκότα. Δεν ξέρω, επειδή είναι και λίγο μαστιχωτά να το πω. Παιδιά, άμα σας πω τώρα πόσο είχαν αυτά τα μπισκότα, θα πάθετε πλάκα. Γιατί και εγώ όταν το είδα έπαθα πλάκα. Λέω, αποκλείεται να είναι τόσο φτηνά. Και να είναι ολόκληρο πακέτο, έτσι. Είχανε μόλις 89 λεπτά. Όλο αυτό είχε 89 λεπτά. Δηλαδή δεν μπορώ να το συνειδητοποιήσω ότι όλο αυτό είχε μόνο 89 λεπτά. Το παίρνεις και έχεις εύκολα ένα πρωινό. Μπράβο Lidl. Είναι και πολύ νόστιμα. Μου αρέσουνε. Είναι μαλακά. Έχουν ωραία υφή και είναι μουστοκούλουρα. Ένα 9,2 άνετα. Παιδιά είναι πάνθυνα. Τους το δίνουν, έκαναν πολύ καλή δουλειά. Για να δούμε τι άλλο έχουμε. Λοιπόν, έχουμε αυτό εδώ το γλυκάκι, το οποίο σίγουρα το έχετε δει, είναι πολύ γνωστό του Lidl. Είναι και καλά σαν το... πώς λέγεται αυτό με το κάρι? Σαν το Bounty, Cocos and Choco. Έχει δύο μικρούλια μέσα, είναι σπασμένο στη μέση δηλαδή, και έχει δύο μικρά κομματάκια. Η τιμή του ήταν στα 69 λεπτά. Πάμε να δούμε άμα αξίζει. Όπως σας είπα, έχει δύο μικρά κομματάκια, άλλο ένα και άλλο ένα. Εντάξει, να πω την αλήθεια, δεν είναι σαν το Bounty. Αλλά για ένα τόσο φθηνό γλυκάκι θεωρώ ότι έχουν κάνει πάρα πολύ καλή δουλειά. Μου αρέσει η καρύδα, είναι καλοκαιρινό. Θα ήθελα νομίζω να είναι κάπως διαφορετική η γέμιση μέσα. Δεν ξέρω τώρα γιατί. Ίσως αν το είχα και στο ψυγείο και ήταν δροσερό να ήταν καλύτερο. Θα πάρει ένα 7,3 στα 10 και συνεχίζουμε στο επόμενο snack, το οποίο είναι αυτό. Είναι ένα μαντολάτο με αμύγδαλα. Και αυτό ήταν επάνθυνο, παιδιά. Μιλάμε για wow τιμές, αλήθεια. Είχε 59 λεπτά. Για να δούμε τι γεύση θα έχει. Δεν ξέρω αν τρελαίνομαι για μαντολάτο, να σας πω την αλήθεια.
Νομίζω μου αρέσει όμως. Όχι, δυστυχώς όχι, γιατί έχει αυτή την κοφρέτα εδώ πέρα απ' έξω, η οποία είναι πάρα πολύ μαλακή, αυτή η ψεύτικη. Πώς είναι τα ψεύτικα χωνάκια παγωτό, αυτό ακριβώς το πράγμα. Και είναι σαν να έχει ένα τεράστιο marshmallow στη μέση. Νομίζω σε λιγώνει κιόλας πάρα πολύ. Δυστυχώς δεν μου αρέσει, αλλά γούστα είναι αυτά. Σε κάποιον μπορεί να αρέσει, σε άλλον όχι. Θα πάρει ένα 5,5 στα 10. Να πιω και λίγο νερό να μου φύγουν όλα, γιατί έχω καταγλυκαθεί έτσι. Σε αυτό το σημείο να πω να μου κάνετε ένα subscribe και like αν σας αρέσουν τα βίντεο, με βοηθάει πολύ. Και γράψτε μου στα σχόλια τι άλλο θα θέλετε να κάνω, γιατί νιώθω ότι κάνω μόνο snack και δεν ξέρω αν θα θέλετε να δείτε και κάτι διαφορετικό. Πείτε μου κάτω για να ξέρω. Πάμε σε ένα αλμυρό. Λοιπόν, είναι αυτά εδώ τα Doritos, τα οποία είναι με γεύση barbecue. Ήταν πολύ πιο φθηνά σε σχέση με άλλα market. Νομίζω, αν δεν κάνω λάθος, σε άλλα market έχουν σίγουρα 1,5 ευρώ τα Doritos πλέον, μπορεί και 2. 1,80 βασικά. Και στα Lidl είχε μόνο 89 λεπτά, δηλαδή ήταν η μισή τιμή. Δεν ξέρω πώς έγινε αυτό. Δεν είδα ότι είχε κάποια προσφορά. Παίζει απλά να τα πουλάνε τόσο. Για να δούμε. Έχουν πολύ έντονη μυρωδιά barbecue. Αρκετά νόστιμα. Μου βγάζει λίγο και γεύση λουκάνικος σε ψισταριά. Δεν είναι άσχημα, απλά δεν ξέρω αν θα τα έπαιρνα. Δηλαδή, άμα έλεγα ότι θέλω να φάω πατατάκια, άμα θα έπαιρνα τα συγκεκριμένα. Τα κλασικά μου αρέσουν πιο πολύ από αυτά. Ένα 7,3 στα 10. Πάμε και σε ένα άλλο γλυκάκι ψυγείου που έχω, που αυτό και καλά είναι με όρεο. Τα νέο του Lidl. Για να δούμε πώς θα είναι αυτό. Αχ, παιδιά, είναι πολύ γλυκά αυτά εδώ που έχει, τα μικρά. Είναι σαν μικρά όρεο. Για να τα βάλουμε μέσα. Και είναι και πολύ απλό snack, έτσι. Δεν χρειάζεται να κάνεις τίποτα. Απλά τα βάζεις μέσα και είναι έτοιμο. Φιν θες? Η κρέμα είναι περίπου σαν την άλλη. Δεν θεωρώ ότι έχει μεγάλη διαφορά. Τα μπισκοτάκια είναι μικρά μπισκοτάκια. Θεωρώ πως αυτό μου άρεσε πιο πολύ από το άλλο γλυκό ψυγείου. Να σας πω πόσο είχε. Είχε και αυτό 99 λεπτά, νομίζω την ίδια τιμή με το προηγούμενο. Εντάξει, καλό δροσιστικό, εύκολο και γρήγορο. Αν πεινάς σου καλύπτει σίγουρα τη λιγούρα για γλυκό, αν θες γλυκό δηλαδή. Θα πάρει ένα 7,3 στα 10. Πάμε σε επόμενο. Παιδιά, όταν το είδα αυτό λέω αποκλείται να είναι τόσο φτηνό. 3 γκοφρέτες και είχανε μόνο, θα πάθετε πλάκα, όπως έπαθα κι εγώ. Είχανε μόνο 89 λεπτά. 3 σοκοφρέτες. Πώς γίνεται αυτό? 89 λεπτά σε άλλα μάρκετ έχει μόνο η μία. Ήο, να μου πεις, οκ, εντάξει. Μπορεί να έχει και παραπάνω πια. Ωραιότατη σοκοφρέτα. Δεν βρίσκω να της λείπει κάτι από τη γνωστή σοκοφρέτα. Ένα 8,5 είναι πάρα πολύ τίμη η προσπάθεια και παιδιά, δεν γίνεται να ήταν τόσο φτηνές. Αλήθεια, το λέω και το ξαναλέω γιατί δεν το πιστεύω. Πάμε σε ένα ρόφημα, μπας και λίγο δροσιστούμε, αν και γλυκό είναι και αυτό. Είναι και αυτό ένα σοκολατούχο γάλα, ολόκληρο κουτί δηλαδή, και είχε 89 λεπτά. Και πόσο ml? Είναι 450 ml, δεν είναι μικρό. Για να δούμε. Παιδιά, αυτό ήταν ανοιχτό. Δεν έκανε κλακ για να ανοίξει. Ελπίζω να μην ήταν ανοιχτό. Πολύ καλό. Σαν το μίλκο είναι. Δεν έχει κάτι να ζηλέψει το μίλκο από το Cow Pow Free. Δεν ξέρω γιατί λέγεται free. Από βουτυρωμένο γάλα με κακάο υψηλής θερμικής επεξεργασίας. Τι εννοεί? Δεν καταλαβαίνω. Παιδιά, είναι όλα γλυκά και έχω λιγωθεί απίστευτα, εκτός από ένα αλμυρό. Λοιπόν, πάμε σε αυτή τη σοκολάτα, η οποία έχει αλατισμένη καραμέλα μέσα και έχει κάτι σε ξηρούς καρπούς, από ό,τι βλέπω. Τι είναι αυτό? Δεν ξέρω. Α, στο γαλατάκι θα βάλω ένα 8,5 στα 10. Είναι έτσι. Έχει αυτά τα crisps, πώς λέγονται. Πολύ ωραία σοκολάτα. Αρέσει. Πολύ νόστιμη. Τους το δίνω. Κόστιζε... κανονικά αυτή είχε 1,29 αλλά είχε 13% έκπτωση, οπότε ήταν πλην 30 λεπτά. Άρα είχε γύρω στα 90 λεπτά. Τζάμπα πράγμα, 90 λεπτά τέλεια. Οι λιγούρες εξαφανίζονται με αυτή τη σοκολάτα. Την παίρνεις, την έχεις στην τροφοθήκη και παίρνεις όποτε θέλεις. Με 90 λεπτά έχεις γλυκό. Επόμενο είναι αυτή η τουλούμπα. Γενικότερα εμένα τα σιροπιαστά γλυκά μου αρέσουν πάρα πολύ, για να πω την αλήθεια. Και έχω φάει αρκετά, οπότε πιστεύω θα μπορέσω να κρίνω εάν είναι καλή ή όχι. Την έχω δει αρκετές φορές στο Lidl και όλο έλεγα να την πάρω, να μην την πάρω. Και εφόσον θα γύριζα αυτό το βίντεο και ήταν κάτω από 1 ευρώ, ήταν ευκαιρία να το πάρω. Δυστυχώς είναι απέσια. Δεν μου αρέσει καθόλου. Έχουν μια πολύ περίεργη γεύση. Δεν σου βγάζει ότι είναι σιροπιαστό γλυκό, παιδιά, θα το φτύσω, συγγνώμη. Δεν σου βγάζει ότι είναι σιροπιαστό γλυκό, σου βγάζει ότι είναι μια πάρα πολύ άσχημη ζύμη, η οποία μέσα
Το δαγκώνεις και είναι κούφιο, δεν είναι ότι έχει ζύμη μέσα. Τηγανισμένο σε ένα πολύ άσχημο λάδι με ένα πολύ άσχημο σιρόπι. Θα πάρει 2 στο 10 και είναι πάρα πολύ αυτό. Είχε 85 λεπτά, αλλά τα 85 λεπτά για αυτό το πράγμα δεν άξιζαν. Επόμενο. Για να δροσιστούμε πάλι, έχουμε άλλο ένα ενεργειακό ποτό του Lidl. Είναι apricot strawberry flavor. Για να δούμε και αυτό τι θα είναι. Προς στιγμή δεν με έχει ενθουσιάσει κανένα energy drink του Lidl. Αυτό έχει κόκκινο χρωματάκι και μυρίζει πιο πολύ φράουλα, για να πω την αλήθεια. Είναι όντως ροζ. Όχι. Κοιτάξτε να δείτε. Εμένα η φράουλα μου αρέσει μόνο σε φρούτο. Δεν μ' αρέσει να τη φάω είτε σε παγωτό είτε σε οτιδήποτε άλλο. Οπότε αυτό είναι λες και πίνω σιρόπι φράουλα. Εκεί να πέσει, δεν μ' αρέσει καθόλου, συγγνώμη. Θα πάρει ένα 4. Έχουμε 2 ακόμα, snack και τελειώνουμε. Αυτό είναι το αλμυρό που σας έλεγα, είναι noodles το οποίο είναι σε cup. Έχουν γεύση κοτόπουλο. Συγγνώμη, δεν σας είπα πριν για το ενεργειακό ποτό. Είχε 55 λεπτάκια αυτό, όπως είχε και το προηγούμενο. Αλλά δεν αξίζει για μένα. Λοιπόν, είμαστε στα noodles, έχουν γεύση κοτόπουλο και έχουνε... Ήταν πολύ φτηνά και αυτά. Έχουν 99 λεπτά νομίζω. Ναι, έχουν 99 λεπτά. Λοιπόν, δεν θα τα δοκιμάσω τώρα, γιατί να σας πω την αλήθεια βαριέμαι λίγο να τα φτιάξω. Εάν όμως θέλετε να τα φτιάξω, γράψτε μου κάτω στα σχόλια να το κάνω σε reel για να δοκιμάσουμε μαζί την γεύση. Και αν αξίζει να τα πάρετε. Και είναι ολόκληρο κουτάκι, έτσι, δεν είναι από αυτά τα φακελάκια. Ιδίως στις Maggi, αν δεν κάνω λάθος, τα φακελάκια έχουν πάρα πολύ λίγο προϊόν μέσα. Και το τελευταίο είναι αυτή η πουτίγκα με πρωτεΐνη. Παιδιά, σήμερα κιόλας είδα ένα βίντεο στο TikTok, το οποίο έλεγε ότι πήρε αυτή την πουτίγκα τη συγκεκριμένη, με μια συγκεκριμένη παρτίδα, ήταν με συγκεκριμένη ημερομηνία λήξης. Δεν θυμάμαι τώρα αν είναι αυτή που έχω και εγώ, η οποία μέσα είχε κάτι σαν φούσκες και έλεγε ότι είναι πάρα πολύ πικρή και έχει γεύση νόπνευμα. Και σχολίαζαν από κάτω πάρα πολύ ότι έχουν πάθει το ίδιο πράγμα και είχαν πάρει πάρα πολλές πουτίγκες έτσι. Οπότε ελπίζω να μην έχω τύχει το ίδιο και συχαίνομαι λίγο να σας πω την αλήθεια να φάω. Φοβάμαι. Έχει κάτι φουσκίτσες και εμένα, αλλά δεν νομίζω πως έχει χαλάσει. Αν και, παιδιά, δεν ξέρω αν θέλω να το φάω. Έχει κάτι ασπράκια νομίζω. Δεν ξέρω αν φαίνονται. Φοβάμαι να το δοκιμάσω. Και άμα έχει κάτι κακό. Και εδώ στο τέτοιο δείτε. Δεν μυρίζει κάπως. Λέτε να φάω. Όχι. Παιδιά, δεν θα φάω. Κοιτάξτε τα μπιλάκια. Δεν ξέρω, μάλλον κάτι πήγε πάρα πολύ λάθος στη συγκεκριμένη παρτίδα που κάνανε. Και δεν έχω αποθηκεύσει και το TikTok για να δω αν είναι συγκεκριμένη. Λέτε να είναι η πρωτεΐνη έτσι. Δεν ξέρω, φοβάμαι με πάει τσίρλα. Αίμα. Δεν θα τη φάω, συγγνώμη. Οπότε δεν μπορώ να κρίνω για τη συγκεκριμένη. Έχω φάει παλιότερα νομίζω και ήταν μια χαρά, μια απλή πουτίγκα. Λοιπόν, άμα σας άρεσε το βίντεο, κάντε μια εγγραφή και ένα like, τα λέμε σε ένα επόμενο και γράψτε μου σας παρακαλώ πάρα πολύ τι άλλο θα θέλατε να δείτε. Τα λέμε σύντομα, ελπίζω με κάτι διαφορετικό, δώστε μου κι εσείς ιδέες και θα τα ξαναπούμε. Bye!